να πόδι μετά από τ' άλλο. Περπατούσε αργά κατά μήκος της παλιάς, ξύλινης προβλήτας. Ατελείωτα χιλιόμετρα από σκοτεινό πέλαγος μπροστά του. Πού να πήγαινε? Στην άκρη του κόσμου, ή έτσι πίστευε. Οι σανίδες βαριές και σιωπηλές, να διαδέχεται η μία την άλλη μέχρι εκεί που έφτανε το μάτι του. Δεν γινόταν. Κι όμως, βρισκόταν εδώ. Να βαδίζει αργά και σταθερά προς το τίποτα. Μήπως ήταν μια παρομοίωση για την απουσία κάθε νοήματος. Για το ανθρώπινο παράδοξο. Όχι. Μήπως ήταν μια τελευταία δήλωση για την αένα η ματαιότητα της ύπαρξης. Ούτε αυτό. Απλά περπατούσε. Να πάει μπροστά ήταν το μόνο που τον ένοιαζε. Να δει τι είναι εκεί στο τέλος. Αν και ήξερε πολύ καλά. Ο κρύος άνεμος χόρευε στο πετσί του, αλλά τα άψυχα του μάτια καρφωμένα στον ορίζοντα. Γκρίζες σκιές να χορεύουν ανάμεσα σε αυτόν και το ένα στο σύμπαν από πάνω. Και τα χείλη του μια γέλα στη γραμμή. Θα κρατούσε για πάντα ή να υπήρχε τέλος? Ερωτήματα χωρίς ουσία, χωρίς απάντηση. Άγραφες σελίδες, άδειος χώρος. Μυθαμινότητα. Η σκέψη του να μην είχε πλέον σκέψεις ήταν η μόνη σωτηρία. Αλάτινε του γδέρνη τα ρουθούνια και τα κύματα να αναγνωρίζουν την προβλήτα. Και αυτός να χορεύει προς και πίσω μαζί της. Και ένιωθε το σώμα του να αδειάζει με κάθε βήμα. Και έσυρε αυτό το συναίσθημα, ή καλύτερα την απουσία όλων των συναισθημάτων, μαζί του. Ό,τι είχε απομείνει από τη σακατεμένη του καρδιά, σκύρτησε καθώς οι σανίδες μπροστά του άρχισαν να σπάνε. Τα κύματα να τυλίγουν τις κλήθρες και τα συντρίμια καθώς τη βάζονταν στην αγκαλιά τους. Τα μάτια του να φωτίζονται από την άφησα μπροστά του. Και τα βήματά του ακόμα αργά και σταθερά. Ο άνεμος τώρα το μόνο του αόρατο ρούχο. Και το στόμα του σφραγισμένο, όπως και η μοίρα του. Το τέλος ερχόταν. Αλλά τα βήματά του σταθερά. Τελευταία σανίδα να του γνέφει ερωτικά και αυτός να υπακούει πλησιάζοντας σιωπηλά. Ένα τελευταίο βήμα από αυτή και μια βουτιά στη λύθη. Κοίτα τον ορίζοντα και μη γυρίσεις ποτέ πίσω. Thank you.